και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Εμείς τώρα, σήμερα είναι Σάββατο βασικά, 18 του μήνα, και εμείς τώρα έχουμε βγει ένα απόγευμα, πάμε μια βόλτα τον μικρό, εδώ στο πάρκο. Έχουμε ανακαλύψει ένα καινούριο πάρκο εδώ κοντά στο σπίτι μας και πάμε εκεί. Μετά θα πάμε λίγο σούπερ μάρκετ και αυτά. Θα σας πάρω μαζί μου γιατί έχουμε και πολύ ωραία πράγματα. Έχουμε νέα. Μόλις έκοψα, βασικά έχω 2 μέρες που έχω κόψει τα εισιτήρια για Ελλάδα και φεύγουμε την άλλη εβδομάδα. Μου έχουν μείνει 4 μέρες να ετοιμαστούμε και να πάμε Ελλάδα. Ναι. Ίσως από 2 μέρες αργότερα από την ημέρα που ξεκίνησε αυτό το vlog. Φεύγω σε 2 μέρες, όχι αύριο, μεθαύριο το πρωί φεύγω, οπότε μου έχουν μείνει τώρα 2-3 πραγματάκια. Πάμε λίγο στα Action να πάρω ένα τάπερ με αυτό με τα χωρίσματα για τον μικρό, για το αεροπλάνο, για να το πάρω snack μαζί και τίποτα άλλο για να τον κρατήσω, να τον απασχολήσω πάνω στο αεροπλάνο γιατί θα είμαι και μόνη μου, οπότε ναι, πάω να δω τι θα βρούμε και τη βαλίτσα την έχω σχεδόν φτιάξει, θα σας δείξω μετά σε ποιο σημείο είμαστε. Γεια σας αγαπημένοι μου, από την επόμενη μέρα πάλι από το τελευταίο βίντεο. Χθες πήγα στα Action, δεν βρήκα τάπερ έτσι όπως ήθελα, πήρα ένα τελευταίο που είχε μείνει με 2 χωρίσματα, το οποίο ήταν και σε ροζ χρώμα, τέλος πάντων δεν βρήκα αυτό που ήθελα, αλλά πήρα αυτό, πήρα κάτι σφραγίδες. Θα πάρω μαζί ένα μπλοκάκι, τουλάχιστον να τον απασχολήσω έτσι με καινούρια πράγματα. Κάτι αυτοκολλητάκια και πιστεύω θα είμαστε καλά. Η πτήση μας είναι νωρίς το πρωί, 6:40, 7 παρά 20 δηλαδή πετάμε. Οπότε ελπίζω να κοιμηθεί ο μικρός, δηλαδή εγώ θα του δώσω γάλα και ελπίζω να κοιμηθεί. Είναι 2,5 ώρες διαδρομή και ελπίζω... Το έχω πολύ άγχος κάθε φορά, έχω ταξιδέψει με τον μικρό και όταν ήταν ακόμα πιο μικρούλης, αλλά τότε κοιμότανε συνέχεια, δεν ήταν τόσο δραστήριος, δεν ήταν τόσο αυτά τα ουρλιαχτά, αυτά τα ξεσπάσματα που έχουν. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, προσευχηθείτε μαζί μου, να πάνε όλα καλά, γιατί είναι το μεγαλύτερο μου άγχος, δηλαδή... Έχω το άγχος το δικό μου, αλλά έχω και το άγχος με τον μικρό και όλα αυτά. Ξέρω ότι ο κόσμος που ταξιδεύει συχνά έρχεται αντιμέτωπος με τέτοιες καταστάσεις που κλαίνε τα παιδιά στο αεροπλάνο, αλλά πάλι είναι λίγο αυτό το στρες που περνάει η μητέρα γιατί πρέπει να είσαι εκεί με το παιδί, δηλαδή πρέπει να είσαι καθισμένη στο κάθισμα. Την τελευταία φορά θυμάμαι, εντάξει είναι στην αρχή, ξέρω εγώ πρέπει να είσαι δεμένος, μετά μπορείς να βγάλεις τη ζώνη, οπότε μπορείς να πας λίγο τουαλέτα, λίγο να περπατήσεις, αλλά την τελευταία φορά επειδή είχε πολλές αναταράξεις, μας είχαν πει να βάλουμε ζώνη και έπρεπε να είμαι στο κάθισμα και κατά τη διάρκεια της πτήσης, οπότε... Δυσκολεύτηκα αρκετά γιατί ο μικρός άρχισε και φώναζε. Δεν ήμουν βέβαια μόνη μου, ήμουν μαζί με τον άντρα μου. Αυτή τη φορά δεν ξέρω. Τέλος πάντων, εγώ τώρα έχω έρθει εδώ, είχα φτιάξει τη βαλίτσα όπως σας είπα. Βέβαια δεν μου τα χωράει όλα τα πράγματα
και νομίζω ότι η βαλίτσα είναι πιο μικρή. Εγώ έχω μέχρι 23 κιλά που μπορώ να πάρω, οπότε έβγαλα τη μεγάλη βαλίτσα, γιατί τα πράγματα που έχω βάλει δεν είναι βαριά. Δηλαδή δεν έχω φρόλουτρα, σαμπουάν, δεν έχω τέτοια, είναι ρούχα κυρίως και ούτε πολλά παπούτσια έχω, οπότε δεν ζυγίζουν, απλά λόγω του όγκου των ρούχων δεν χωράνε, γιατί θέλω να βάλω και Οπότε ναι, τώρα θα αλλάξω τα πράγματα και σκεφτόμουν να βγάλω αρκετά από αυτά που έχω βάλει, γιατί είμαι σίγουρη πως θα ψωνίσω εκεί για τον μικρό. Έχω πάρει κυρίως, δεν έχω πάρει πολλά χειμωνιάτικα, δηλαδή φούτερ και τέτοια, έχω πάρει πιο πολύ ανοιξιάτικα και καλοκαιρινά, όσα είχα καλοκαιρινά, γιατί εννοείται τα περσινά δεν του κάνουνε, οπότε ό,τι έχω προλάβει να αγοράσω. Αυτά, τώρα θα τα μεταφέρω και όπως σας είπα θέλω να πάρω και γάλα για τον μικρό. Μαζί μου 2 συσκευασίες σκέφτομαι να πάρω, πιστεύω θα είναι εντάξει, δεν ξέρω. Ο μικρός ακόμα πίνει πρωί και βράδυ γάλα οπωσδήποτε, καμιά φορά του ζητάει και το μεσημέρι. Αυτά. Ελπίζω, έχω πολύ άγχος να σας πω την αλήθεια με την πτήση αύριο, αλλά θέλω να αφήσω και το σπίτι στην εντέλεια, δηλαδή έχω τελειώσει, δεν έχει τίποτα άπλυτο σε ρούχα και τέτοια, τα έχω φτιάξει όλα, η κουζίνα είναι ok, τα έχω πλύνει όλα, δεν έχει κάτι, έχω πλύνει το φούρνο, έχω πλύνει, τα έχω μαζέψει όλα, τώρα μόνο το σαλόνι, ξέρεις, που παίζει το παιδί ακόμα, είναι τα παιχνίδια του ανοιχτά παντού, αλλά θα τα μαζέψω και αυτά το βράδυ. Θα κοιμηθώ και θα προσπαθήσω να κοιμηθώ νωρίς σήμερα, γιατί αύριο το πρωί κατά τις 5 θα φύγουμε, για να είμαστε 5:30 εκεί. Θα έχω κάνει ήδη το check-in, πρέπει να φτιάξω και το χαρτί τώρα που, γιατί θα ταξιδέψω μόνο μου χωρίς τον άντρα μου και χρειάζομαι χαρτί. Δεν ξέρω αν θα μου το ζητήσουν, αλλά ναι. Θα κάνω μπάνιο, θέλω να ισιώσω το μαλλί μου και αυτά, μας περιμένουν πολύ όμορφες μέρες, ανυπομονώ, αλήθεια σας λέω, όσο και να με αγχώνει όλο αυτό τώρα, ανυπομονώ να φτάσω και αυτά. Λοιπόν, θα σας δείξω λίγο πώς τα έχω βάλει μέχρι στιγμής και θα τα μεταφέρω στην μεγάλη τη βαλίτσα. Αυτά. Δεν ξέρω τι άλλο θέλετε να δείτε από μένα. Έχω στο μυαλό μου πολύ ωραία βιντεάκια για την Ελλάδα να κάνω. Έτσι θα σας δείξω, εννοείται ότι θα σας παίρνω στην καθημερινότητά μου. Αν και δεν είναι ότι κάτι το σπουδαίο, δεν είναι, για χαλάρωση πάω, οπότε θα σας παίρνω στην καθημερινότητα, πάρκο, παιδότοποι, γύρω γύρω, βόλτες στην Αθήνα και αυτά. Ανυπομονώ να σας πω την αλήθεια πάρα πολύ. Ο μικρός δεν αφήνει τίποτα, δηλαδή ό,τι φτάνει στο μπουντουάρ τα έχω βγάλει, τα έχω βάλει πιο πάνω για να μην τα φτάνω. Πάρω πάρα πολλά ρούχα μαζί μου, θα πάρω κυρίως ρούχα για έξω, γιατί φοράω και της αδερφής μου στο σπίτι, οπότε αυτά.